Από τα προηγούμενα επεισόδια συνειδητοποίησαμε ότι όσο μεγαλύτερα κλειδιά χρησιμοποιούμε, τόσο πιο ασφαλή είναι τα δεδομένα που κρυπτογραφούμε. Όμως, όσο μεγαλύτερα κλειδιά χρησιμοποιούμε, δαπανάμε όλο και περισσότερους πόρους και χρόνο στη διαδικασία της κρυπτογράφησης. Δηλαδή, χρειαζόμαστε μεγάλα κλειδιά, αλλά να είναι ταυτόχρονα και μικρά. Σε αυτό το επεισόδιο λοιπόν θα αναλύσουμε ένα σύστημα κρυπτογράφησης που λύνει αυτό το πρόβλημα και για να το κάνουμε αυτό θα χρειαστούμε τη βοήθεια των αξώνων Χ και Ψ. Αυτό το σύστημα κρυπτογράφησης χρησιμοποιεί τις ελλειπτικές καμπύλες. Εμείς σαν παράδειγμα ελλειπτικής καμπύλης θα πάρουμε την ψ στο τετράγωνο ίσον χ στην τρίτη συν χ συν 130. Η βασική λειτουργία του συστήματος αυτού είναι η εξής. Διαλέγουμε ένα σημείο π που βρίσκεται πάνω στην καμπύλη και ένα σημείο Q που προκύπτει από το π. Η εφαπτωμένη του π και του Q θα τέμνει την καμπύλη σε ένα τρίτο σημείο. Το σημείο αυτό είναι το μείον R και ο καθρέφτης του είναι το R. Αλλά ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Πώς λειτουργεί ακριβώς? Για αρχή πρέπει να καταλάβουμε τις βασικές μεταβλητές. Την ελλειπτική καμπύλη τη συμβολίζουμε με το κεφαλαίο γράμμα ε και είναι η ψ τετράγωνο ίσον χ στην τρίτη συν AH συν B, όπου το A και το B ανήκουν στους πραγματικούς αριθμούς. Η συγκεκριμένη φόρμα είναι του Weierstrass. Υπάρχουν όμως και άλλες φόρμες, όπως του Montgomery, του Edwards, του Hessian και άλλες. Εμείς όμως θα ασχοληθούμε με τη φόρμα του Weierstrass. Όπως προείπαμε, το A και το B ανήκουν στους πραγματικούς αριθμούς, δηλαδή στο 0, θετικούς ακέραιους, αρνητικούς ακέραιους, θετικούς και αρνητικούς δεκαδικούς. Αλλά διαλέγουμε κατάλληλους αριθμούς που ικανοποιούν τη σχέση 4 επί A στην τρίτη συν 27 επί B στο τετράγωνο είναι διαφορό του 0. Εδώ παρατηρούμε τη συμπεριφορά των καμπυλών ανάλογα με τις τιμές του A και του B. Και αυτή ήταν η μεταβλητή της καμπύλης. Τώρα θα χρειαστούμε το σχήμα που είδαμε νωρίτερα. Τα σημεία πάνω στην καμπύλη συμβολίζονται με το γράμμα π κεφαλαίο. Στο παράδειγμά μας, το π είναι το πρώτο σημείο που διαλέξαμε. Δηλαδή, είναι το σημείο πρώτης τάξεως ή αλλιώς σημείο βάσης και συμβολίζεται με το γράμμα G. Το επόμενο σημείο συμβολίζεται με το κεφαλαίο γράμμα Q και ισούται με n επί π. Στο παράδειγμά μας, το Q ισούται με 2π, οπότε λογικά θα σκεφτούμε ότι το μείον R ισούται με 3π, αλλά αυτό είναι λάθος, διότι το 3π είναι το R, όπου το σημείο αυτό έχει τις ίδιες συντεταγμένες του μείον R, απλά έχει αντίθετες συντεταγμένες του ψ. Το μείον R θα δούμε να το συμβολίζουν και με R τόνος. Εδώ μπορούμε να δούμε λίγο καλύτερα πώς γίνεται ο υπολογισμός των σημείων μετά το π. Και τέλος, έχουμε τον πρώτο αριθμό μας που συμβολίζεται με π μικρό και γενικότερα ισχύει ότι το χ και το ψ είναι μεγαλύτερα και ίσα του μηδενός και μικρότερα του π. Τώρα πάμε να κατασκευάσουμε την καμπύλη μας. Παίρνουμε τη φόρμα της καμπύλης μας και θέτουμε σαν A ίσον 1 και B ίσον 130. Και φυσικά ελέγχουμε αν αυτές οι δύο τιμές ικανοποιούν αυτή τη σχέση. Τώρα επιλέγουμε σαν πρώτο αριθμό το 281. Τώρα θα πρέπει να επιλέξουμε σημείο βάσης. Όμως δεν μπορούμε να πάρουμε οποιοδήποτε σημείο. Το σημείο που θα πάρουμε θα πρέπει να ικανοποιεί αυτή τη σχέση. Αυτό το σύμβολο είναι το σύμβολο της ισοτιμίας και ο ορισμός της είναι ο εξής. Έστω n ένας σταθερός φυσικός αριθμός. Οι ακέραιοι a και b καλούνται ισότιμοι μόντιουλο n ή ισότιμοι κατά μέτρο n ή ισοϋπόλοιποι μόντιουλο n και γράφουμε a ισοτιμία b μόντιουλο n αν και μόνο αν η διαφορά a-b διαιρείται από το n. Για παράδειγμα, έστω ότι a ίσον 25, b ίσον 10 και n ίσον 5. Βλέπουμε ότι η διαφορά τους μόντιουλο n ισούται με 0.
Ένας αλγόριθμος γραμμένος σε Python για να βρίσκουμε τα σημεία είναι αυτός. Εδώ πέρα βλέπουμε όλα τα διαθέσιμα σημεία που μας έδωσε ο αλγόριθμος και θα παρατηρήσουμε ότι όλα τα σημεία έχουν συντεταγμένες χ και ψ ακέραιους αριθμούς που δεν υπερβαίνουν τον αριθμό 281. Κανονικά, ο χώρος εδώ δεν είναι επίπεδος και ούτε άπειρος, αλλά έχει αυτή τη μορφή. Το μέγεθος του χώρου που βρίσκεται η καμπύλη μας εξαρτάται από το μέγεθος της τιμής του πρώτου αριθμού που ορίζουμε στο π. Και αυτό σημαίνει όσο μεγαλύτερο πρώτο αριθμό επιλέξουμε, τόσο μεγαλύτερο χώρο θα έχουμε και τόσο περισσότερα σημεία θα έχουμε. Επίσης, θα παρατηρήσουμε μια συμμετρία μεταξύ των σημείων που βρίσκονται πάνω από τη γραμμή και κάτω από αυτή. Αυτό μας εξυπηρετεί στη διαδικασία που έχουμε το μείον r και θέλουμε να πάμε στο αντίστοιχο r. Για παράδειγμα, αν επιλέξουμε σαν σημείο βάσης το 1,91 και το ενώσουμε με ένα άλλο σημείο Q που ισούται με 1 επί G, αν προεκτείνουμε τη γραμμή, ο χώρος επειδή είναι περιορισμένος δεν θα συνεχίσει στο άπειρο, αλλά θα συνεχίσει από την άλλη μεριά. Και έτσι θα καταλήξει σε ένα σημείο μείον r. Και τέλος θα πάρουμε το αντίστοιχο σημείο που βρίσκεται από την άλλη μεριά. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι λόγω της συμμετρίας των σημείων, κάθε μείον r θα έχει ένα αντίστοιχο r. Τώρα έστω ότι όντως το σημείο βάσης μας είναι το 1,91 και το Q ισούται με n επί π, δηλαδή n επί G. Το n παίρνει ακέραίες τιμές αλλά όχι άπειρες. Παίρνει τιμές πάνω από 0 και κάτω από το order του G. Το order του G το υπολογίζουμε με τον αλγόριθμο του SUF. Δεν θα αναλύσουμε πώς λειτουργεί αυτός ο αλγόριθμος, αλλά θα δούμε πώς μπορούμε να υπολογίσουμε το order του G με τη βοήθεια της γλώσσας SageMath. Και εδώ βλέπουμε ότι το order του G ισούται με 66 και αυτό σημαίνει ότι τα συνολικά Q που μπορεί να προκύψουν από το G είναι 65. Με αυτόν τον αλγόριθμο στη γλώσσα Python μπορούμε να βρούμε τα 65 αυτά σημεία. Τα σημεία που θα πάρουμε από τον αλγόριθμο είναι αυτά. Παρατηρούμε ότι το πρώτο μέχρι το 65ο σημείο είναι διαφορετικά. Και παρατηρούμε ότι εκεί που το n γίνεται 66, το 66 επί π ισούται με 0. Αυτό σημαίνει ότι το σημείο 66 επί π δεν βρίσκεται μέσα στο χώρο. Και επίσης θα παρατηρήσουμε ότι εκεί που το n γίνεται 67, το 67 επί π ισούται με το 1 επί π. Δηλαδή βλέπουμε ότι γίνεται ένας κύκλος αυτών των σημείων. Αυτά τα 65 σημεία είναι ένα subgroup του σημείου 1,91. Κάθε σημείο έχει το δικό του subgroup. Μια καλή απεικόνιση αυτού του φαινομένου υπάρχει στο βίντεο της Drastica. Θα υπάρχει link στην περιγραφή. Εμείς λοιπόν που διαλέξαμε σαν σημείο βάσης το 1,91 θα έχουμε σαν διαθέσιμα σημεία αυτά εδώ. Δηλαδή με άλλα λόγια αυτά είναι τα διαθέσιμα Q και σαν Q μας επιλέξαμε το 2P που είναι το σημείο 262,175 και βλέπουμε ότι το R είναι το 193,41. Όπως είπαμε, το Q ισούται με n επί p ή αλλιώς n επί g και στο παράδειγμά μας το Q ισούται με 2 επί g, δηλαδή g συν g, που είναι το σημείο 1,91 συν 1,91. Το θέμα είναι πώς γίνεται η πρόσθεση αυτών των σημείων. Θα δούμε τώρα τη διαδικασία αυτή που λέγεται και αλλιώς point addition. Πρώτα πρέπει να αναλύσουμε τις ιδιότητες του point addition. Έχουμε το σημείο όμικρον που συμβολίζει το άπειρο και ισούται με 0,0. Οι ιδιότητες λοιπόν είναι οι εξής. Τώρα πάμε να δούμε τη διαδικασία της πρόσθεσης. Έστω ότι θέλω να προσθέσω δύο σημεία όπου το ένα έχει συντεταγμένες χ1,ψ1 και το δεύτερο χ2,ψ2. Το πρώτο σημείο είναι το α και το δεύτερο το β. Αν το α ισούται με όμικρον, δηλαδή 0,0 ή δεν ανήκει μέσα στο χώρο, τότε α συν β ίσον με β. Αλλιώς αν το β ισούται με όμικρον, τότε το α συν β ισούται με α.
Αλλιώς αν δεν ισχύει κανένα από τα δύο, τότε το α ισούται με χ1,ψ1 και το β με χ2,ψ2. Εδώ βλέπουμε στη γλώσσα Python το πρώτο μέρος αυτού του αλγορίθμου. Τώρα το επόμενο στάδιο είναι να βρούμε το λάμδα. Το λάμδα είναι η κλίση της ευθείας που ενώνει το π με το q. Αν το χ1 ίσον χ2 και ψ1 ίσον μείον ψ2, τότε το α και β ισούται με όμικρον. Αλλιώς, αν το α είναι διάφορο του β, τότε το λάμδα ισούται με ψ2 μείον ψ1 προς χ2 μείον χ1 μόντιουλους π. Και αυτό μπορούμε να το γράψουμε αλλιώς ψ2 μείον ψ1 επί χ2 μείον χ1 εις την μείον 1 μόντιουλους π. Αλλιώς, το α ισούται με β και το λάμδα ισούται με 3 επί χ1 στο τετράγωνο συν a προς 2 επί ψ1 μόντιουλους π, όπου το a είναι η μεταβλητή που βρίσκεται στη φόρμα της καμπύλης. Εδώ πέρα βλέπουμε και το δεύτερο κομμάτι αυτού του αλγορίθμου. Τώρα το c είναι το άδεισμα του α συν β και ισούται με χ3,ψ3. Το χ3 ισούται με λάμδα στο τετράγωνο μείον χ1 μείον χ2 μόντιουλους π και το ψ3 ισούται με λάμδα επί χ1 μείον χ2 μείον ψ1 μόντιουλους π. Και εδώ βλέπουμε και το τελευταίο κομμάτι αυτού του αλγορίθμου. Τώρα θα δούμε πως γίνεται να υπολογίσουμε ένα Q που έχει ένα μεγάλο αριθμό n. Εδώ έρχεται η διαδικασία scalar multiplication. Τα βήματα είναι τα εξής. Θέτουμε το α ίσον β και το c ίσον όμικρον. Μετά, όσο το n είναι μεγαλύτερο του μηδενός, κάνουμε τα εξής βήματα. Αν το n και το 1 είναι ισοϋπόλοιποι μόντιουλο του 2, τότε το c ισούται με c συν α. Μετά το α ισούται με 2 επί α και το n ισούται με το μικρότερο αγέραιο της πράξης n προς 2. Και αν το n είναι μεγαλύτερο του μηδενός, ξαναπάμε στο βήμα 2. Αλλιώς, επιστρέφουμε το c που ισούται με n επί α. Και εδώ μπορούμε να δούμε τον αλγόριθμο. Τέλος, πάμε να δούμε πώς εφαρμόζουμε αυτό το σύστημα στο πρωτόκολλο Diffie-Hellman. Έστω ότι έχουμε τον Bob και την Alice και θέλουν να επικοινωνήσουν μεταξύ τους. Όμως, η επικοινωνία τους παρακολουθείται. Ο Bob και η Alice επιλέγουν μια κοινή ελλειπτική καμπύλη, ένα κοινό πρώτο αριθμό και ένα κοινό σημείο βάσης. Τώρα ο καθένας τους επιλέγει ένα τυχαίο αριθμό n. Και ο καθένας τους υπολογίζει το δικό του Q που ισούται με n επί g. Και τώρα ανταλλάζουν τα Q τους μεταξύ τους. Και ο καθένας τους υπολογίζει το S που ισούται με το n το δικό τους επί το Q του άλλου. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να ισούται με n α επί nβ επί g. Και το κρυφό κλειδί ουσιαστικά είναι οι συντεταγμένες χ του S. Αυτός που τους παρακολουθεί, ναι μεν έχει το Q του καθενός, όμως δεν γνωρίζει ποια είναι τα N. Αυτό το πρόβλημα της έβρεσης του N ονομάζεται πρόβλημα διακριτού λογαρίθμου. Τέλος, ας συγκρίνουμε κάποια γνωστά συστήματα κρυπτογράφησης με αυτό των ελλειπτικών καμπυλών. Εδώ βλέπουμε ότι το RSA 1024 bit έχει την ίδια ισχύ με το Skipjack 80 bit και της ελλειπτικής καμπύλης 160 bit. Ας συγκρίνουμε το RSA 7680 bit με μια ελλειπτική καμπύλη των 284 bit. Εδώ βλέπουμε δύο πρώτους αριθμούς που έχουν μήκος 2312 ψηφία και το n που ισούται με το γινόμενό τους έχει μήκος 4624 ψηφία. Αντίστοιχα, στο σύστημα της ελλειπτικής καμπύλης επιλέγουμε έναν πρώτον αριθμό π που έχει μήκος 116 ψηφία
Τώρα επιλέγουμε έναν αριθμό n που έχει επίσης μήκος 116 ψηφία. Έστω ότι παίρνουμε ένα Q που αν το πολλαπλασιάσουμε με το n μας δίνει αυτό το αποτέλεσμα. Η κάθε συντεταγμένη έχει μήκος 116 ψηφία. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα το κλειδί μας να έχει μήκος 116 ψηφία. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.